κατά δόφυρα, κάτι εκεί. Πού έπεσε τώρα, δεν έχει φαίνεται ξύλο, κάτι γίνεται, τέτοιο πράγμα. Παλιά που περνάγαμε από εδώ και βγαίναμε έξω, πήγαινε εκεί άκρη, εκεί άπασα άκρη στο βράδυ, μέχρι κάτω τελείως. Και αυτή τα σαν ένα μυρμήγκες με τα χείλια. Ναι. Αυτό είναι το χάος. This is the house. Εντάξει, μην το αισθανθούμε το γαργάλι μας σήμερα. Είναι μεγάλη τρύπα. Τεράστια είναι. Και τώρα για να ήταν αυτό σπηλιά και να κατέρευσε πρέπει να ήταν ένα ολόκληρο βουνό. Πώς θα ήτανε? Δεν φαίνεται προδιάθεση πάντως να υπήρχε βουνό. Πώς ρε, σπήλαιο, δεν βλέπεις τα στοιχεία εκεί πέρα.